Αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα μου δίνεται η ευκαιρία να μιλήσω στην αίθουσα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για ένα θέμα που βρίσκεται πολύ κοντά στην καρδιά μου. Αφορά τις υιοθεσίες και τις δυσκολίες που περνούν όλοι όσοι επιθυμούν να υιοθετήσουν στα κράτη-μέλη μας. Οι διαδικασίες που διέπουν τις υιοθεσίες είναι χρονοβόρες, γραφειοκρατικές και εξαντλητικές για τους ενδιαφερόμενους αλλά και για τα παιδάκια. Χάνεται πολύτιμος χρόνος αλλά και χρήματα, ενώ στο τέλος της ημέρας το μόνο που θα έπρεπε να χρειάζεται είναι η αγάπη και η θέληση να δημιουργήσεις μια όμορφη οικογένεια. Πολύ συχνά, λόγω των προβλημάτων, ζευγάρια άθελά τους καταλήγουν ακόμη και σε κυκλώματα εμπορίας παιδιών με τραγικά επακόλουθα για όλους. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να επιδιώξουμε διμερείς συμφωνίες μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό θα διευκόλυνε τις διαδικασίες υιοθεσίας, ενώ παράλληλα θα προωθούσε την αναγνώριση αυτών μεταξύ των χωρών, αφού σήμερα οι αντιφάσεις μεταξύ των νομικών πλαισίων δημιουργούν προβλήματα στα ζευγάρια και τα παιδιά τους. Παρά το γεγονός ότι οι υιοθεσίες δεν εμπίπτουν στις νομοθετικές δικαιοδοσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πιστεύω ότι μπορούμε να βοηθήσουμε να δημιουργηθεί η δυναμική για τη διευκόλυνση των διακρατικών υιοθεσιών και την αναγνώριση αυτών, για να βοηθήσουμε τα ζευγάρια της Ένωσής μας, αλλά και τα χιλιάδες μωρά που βρίσκονται σε ορφανοτροφία και συστήματα προνοίας, να αποκτήσουν τη θαλπορή και την αγάπη που μπορεί να τους προσφέρει ένα σταθερό και ζεστό σπίτι.